Πολύ κόστος και μεγάλο τίμημα. Αναμφίβολα. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε μια γεύση τώρα από το επόμενο μας στούντιο. Ένα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα, μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία. Μπογιατίστε την πόλη σας με λίγα λόγια ή ξεχασμένες γειτονιές. Θα δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον απόσπασμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Μείνετε μαζί μας. Λοιπόν, ας χρωματίσουμε την πόλη μας. Πάμε να καλημερίσουμε τον Γιάννη Παπαϊωάννου και τον Χάρη Καυκαρίδη. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Χαρά μας που είστε σήμερα κοντά μας. Είναι ο Μιχάλης εδώ. Να δώσουμε λίγο χρώμα και τέλος στη ζωή μας. Λοιπόν, μιλήστε μας για αυτό το project, για αυτό το πρόγραμμα. Πώς προέκυψε η ιδέα? Ναι, το Let's Color Project είναι μια παγκόσμια πρωτοβουλία της Dulax, όπου σκοπός είναι να μετατραπούν οι γκρίζοι χώροι και οι μουντοί χώροι σε χρωματιστή, να δώσουμε χρώμα. Ξεκίνησε από τη Βραζιλία, από μια φτωχογειτονιά όπου ο απλός κόσμος πήρε πινέλα και μπογιά για να χρωματίσουν αυτή τη γειτονιά. Μετά πήγε στη Νότιο Αφρική, μετά στην Γαλλία, στην Αγγλία και τώρα είναι και στην Κύπρο. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε στην Κύπρο είναι να ενθαρρύνουμε τον κόσμο να δώσει χρώμα είτε στα σπίτια του είτε σε άλλους χώρους που εργάζεται και ζει. Και μετά το μοιραστεί μαζί μας μέσα από τα κοινωνικά. Και γιατί το χρόνο είναι πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Πώς όμως θα γίνει αυτό, ανεξέλεκτο? Ο καθένας μπορεί να διαλέξει ένα χρώμα και να αρχίζει να χρωματίζει? Όχι ακριβώς, δεν είναι έτσι. Θέλουμε να κάνουμε μια κύρια εκδήλωση όπου εμείς θα δώσουμε το ένασμα για να ξεκινήσει ο κόσμος αυτό το κίνημα και θέλουμε να καλέσουμε τον κόσμο σε αυτή την εκδήλωση. Να σας πω τι θα γίνει αυτό. Αυτό θα γίνει 28 του Μάη. Και όλοι είναι ευπρόσδεκτοι, θα γίνει στο Σατυρικό Θέατρο βασικά. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε και τον Χάρη, ο οποίος θα μας μιλήσει έτσι πιο καλλιτεχνικά, θα έλεγα, για τη σημασία του χρώματος στη ζωή καταρχάς. Καταρχήν, καλημέρα σας. Έτσι, μπαίνοντας και στον χώρο το δικό σας που είναι χρωματιστός, αμέσως κάνεις μια θετική ενέργεια που δείχνει πόσο επηρεάζει το χρώμα στη ζωή μας. Ναι. Είναι γεγονός ότι το σκηνικό μας έχει διάφορα χρώματα. Ευχαριστώ. Είναι καλοκαιρινό, θα λέγαμε. Ξυπνάς καλά και όμορφα. Ναι. Λοιπόν. Εντάξει, βασικά να πούμε ότι το χρώμα πόσο επηρεάζει στη ζωή των ανθρώπων και τα συναισθήματά μας. Να ξεκινήσουμε από τις κατά πολύ της ιστορίας της ανθρωπότητας. Πάντα υπήρχε σημαντικό στοιχείο το χρώμα στη ζωή μας, το πώς επηρεάζει την ατομική μας θέση μέσα στη κοινωνία, αλλά και τον πολιτισμό μας. Αλλά κατά κύριο λόγο το συναισθηματικό μας κόσμο. Πώς μπορεί το χρώμα, ας πούμε, να επηρεάσει τα συναισθήματα μας και να είναι μια ζωτική ενέργεια, να δώσει χαρά είτε ευτυχία στην ατομική μας ζωή,
Απλά Επιδρά μέσα στη ψυχολογία μας. Να πω ένα παράδειγμα, παραδείγματος χάρη. Να πούμε το πράσινο το χρώμα, που είναι το χρώμα που συναντούμε καθημερινά στη φύση. Και είναι αποδειγμένο ότι είναι χρώμα που καθησυχάζει, είναι φιλικό, είναι... Προάγει την ομόνοια. Να το πούμε και αυτό. Αυτό το χρώμα και γι' αυτό είσαι τόσο φιλικός, γι' αυτό είσαι τόσο χαλαρός. Αυτό είναι, απόλυτα επιβεβαιώνουν όλα αυτά τα οποία ισχυρίζονται οι επιστήμονες, τα γεγονότα. Ναι, αφού πήγες και επιστήμονες, παραδείγματος χάρη σε χώρους όπου υπάρχουν ασθενείς, κυριαρχεί το πράσινο το χρώμα, σε σωστούς συνδυασμούς βέβαια. Όπου τους βοηθά και είναι αποδειγμένο επιστημονικά ότι τους βοηθά να αναρρώνουν καλύτερα. Οπτικά, ναι, τους βοηθά. Υπάρχει και για χρωματοθεραπεία. Ισχυρίζονται κάποιοι ότι με τα χρώματα μπορεί κάποιος να θεραπεύσει κατά κάποιον τρόπο κάποια προβλήματα τα οποία τον ταλανίζουν και αφορούν το ψυχικό κόσμο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να μας πείτε, κύριε Γιάννη, πώς επιλέξατε το σατυρικό και ποια συγκεκριμένη περιοχή ενδεχομένως είναι στα μελλοντικά σας σχέδια. Το σατυρικό το επιλέξαμε επειδή έχει και πολιτιστικό και κοινωνικό χαρακτήρα. Στο σατυρικό υπάρχουν 3 σκηνές, υπάρχει και μια δραματική σχολή. Έτσι, ελπιστούμε ότι ο κόσμος που θα πηγαίνει για τις παραστάσεις και οι ηθοποιοί που εργάζονται και ζουν εκεί θα δουν πώς επηρεάζει το χρώμα τη ζωή. Και... Είναι αυτό που βλέπουμε, έτσι. Πώς θα είναι μελλοντικά. Ακριβώς, ναι, μελλοντικά είναι αυτό που βλέπουμε κάτω, ναι. Και τώρα είναι το υφιστάμενο. Αμέσως βλέπεις τη διαφορά, πώς μπορεί να επηρεάσει το χρώμα. Τα μελλοντικά μας σχέδια είναι να πάρουμε το Let's Color Project και σε σχολεία και σε ορισμένες γειτονιές που το χρειάζονται. Όπως κάποιες παλιές και ξεχασμένες ενδεχομένως γειτονιές της Λευκωσίας. Ακριβώς, ναι. Πρέπει να ταιριάζει όμως και με την αρχιτεκτονική του κτηρίου αυτό που θέλετε να κάνετε, καθώς αυτό είναι πολύ μοντέρνο και κάπως extreme για τις παλιές γειτονιές, θα έλεγα. Πολύ σωστό, και ήδη έχουμε δει για τις παλιές γειτονιές της Λευκωσίας, αλλά υπάρχουν ορισμένοι περιορισμοί στην εντός των τυχών πόλη. Γι' αυτό τώρα το πιο τολμηρό μας project είπαμε να το κάνουμε στο σατυρικό. Στο σατυρικό, ναι. Και να πούμε επίσης ότι στις 28 που θα γίνει το event θα είναι μια γιορτή του χρώματος και περιμένουμε τον κόσμο να αγκαλιάσει το project, να είναι μόνο το έναυσμα για κάτι περισσότερο το σατυρικό θέατρο. Και τη συγκεκριμένη μέρα θα έχουμε face painting, ζωγραφική. Τι ώρα ξεκινούν οι εκδηλώσεις? Ξεκινήσουμε έτσι στις 10 το πρωί και θα συνεχίσουμε μέχρι το βράδυ όσο αντέχει και ο κόσμος για να κάνουμε μια ευχάριστη μέρα δημιουργική. Είμαστε σίγουροι ότι θα υπάρξει αναπόκριση από τον κόσμο, αλλά κανείς υπόψη είναι ότι το χρώμα είναι κάτι που ενδιαφέρει άμεσα και τα παιδιά, οπότε υποψιαζόμαστε ότι αρκετοί μικροί φίλοι θα τρέξουν εκεί για να δουν από κοντά αυτή την εκδήλωση με τους γονείς τους. Εμείς καλούμε τον κόσμο να έρθει σε αυτή την εκδήλωση και θα έχει κάτι για τους πάντες. Αυτούς που θέλουν να χρωματίσουν και για τα παιδιά μέσω του face painting και ξυλοπόδαρους. Θα είναι μια γιορτή του χρώματος. Μάλιστα, Μιχάλη. Πούμε ότι οι φίλοι μπορούν να πληκτρολογήσουν και στο Facebook Let's Go Project και να βρουν πληροφορίες και τα πάντα όσον αφορά την εκδήλωση. Πολύ καλά. Μάλιστα, και βεβαίως το χρώμα δεν είναι μόνο εξωτερικά αλλά και εσωτερικά στον χώρο μας. Χάρη μια τελευταία κουβέντα από σένα. Πολύ σημαντικό για το πώς επηρεάζει και τον προσωπικό μας χώρο το χρώμα είναι το πώς αλληλοσυνδέεται ο χώρος μαζί με το φως και τους σωστούς χρωματικούς συνδυασμούς ώστε να δημιουργήσει μια αρμονία στο δικό μας χώρο, είτε στο πώς θέλουμε να τον κάνουμε πιο μεγάλο, πιο μικρό, πιο φιλικό στους ξένους μας ή πιο προσωπικό για μας τους ίδιους, αλλά ακόμα και πώς τα χρώματα ταυτοποιούνται με κάποιες συνθήκες. Παραδείγματος χάρη το γαλάζιο είναι ένα χρώμα, ας το πούμε, της προσευχής, το κόκκινο ένα πιο ερεθιστικό χρώμα, το κίτρινο και πορτοκαλί ένα χρώμα πιο πολλής ενέργειας. Αλλά σύμφωνα πάντα μαζί, ίσως και με την καθοδήγηση κάποιων ειδικών, μπορούν να μας δώσουν κάποιες συμβουλές για το πώς να ξεκινήσουμε να ντύνουμε τον δικό μας προσωπικό χώρο. Μάλιστα, λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε τούτες ειδήσεις, ονομαστεί καιρό και επιστρέφουμε.